οι προτεστάντες ούτε καν εκκλησία είναι. Σας το έχω πει μυριάκης. Γιατί απλούστατα δεν έχουν ιεροσύνη. Και αφού δεν έχουν ιεροσύνη, μη μου πείτε είναι ο πάστορ, μα αυτός έτσι απλώς ορίζεται να είναι αυτό που θα είναι, αλλά δεν έχει διαδοχή αποστολική και συνεπώς δεν υπάρχει εγκυρώτης ιεροσύνης. Γι' αυτό απαγορεύεται ο επίσκοπος να χειροτονηθεί μόνο από έναν επίσκοπο, ακριβώς για να υπάρχει πάντοτε η εγκυρώτης της ιεροσύνης. Αν δηλαδή σε έναν επίσκοπο τυχόν θα χόλαινε η ιεροσύνη του, να είναι και δεύτερος και τρίτος, ακριβώς για να έχουμε πάντοτε την εγκυρότητα της διαδοχής της αποστολικής, από τους Αποστόλους, της αποστολικής διαδοχής στην ιεροσύνη. Διότι μόνον τότε μπορούμε να έχουμε το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας εγκυρών. Δεν πει εγκυρών σώμα και αίμα Χριστού, αλλά το σώμα και το αίμα του Χριστού είναι η Εκκλησία. Όταν δεν υπάρχει ιεροσύνη, δεν υπάρχει σώμα και αίμα Χριστού, άρα δεν υπάρχει Εκκλησία. Και συνεπώς στους προτεστάντες δεν υπάρχει Εκκλησία. Τελείως.